Παύλου, μικροί επιστήμονες σε φεστιβάλ ψηφιακής δημιουργίας, και οι μαθητές από εκεί έκαναν πάρα πολύ ωραία πράγματα και μια συσκευή άγχους που τόσο πολύ τη χρειαζόμαστε, όχι μόνο οι μαθητές, εμείς να δείτε. Φρόσο, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι, Κατερίνα, κυρίες και κύριοι. Λέω να τη φορέσω. Για έλα, βρε Κάτια, φόρεσε εδώ τη συσκευή στο χέρι μου. Θα την τεινάξεις στον αέρα, τώρα Φρόσο. την ώρα. Από το άγχος. Για να δούμε, λοιπόν. Με καλή συσκευή να περάσω σε κατάσταση ζεν. Τι λέτε, να αφήσω το μικρόφωνο στα παιδιά και να συνεχίσουν αυτά να παρουσιάσουν. Σε ευχαριστώ πολύ, Κάτια. Έλα, Ζωή, πες μας εντάχει γι' αυτό. Λοιπόν, φτιάξαμε ένα σύστημα το οποίο μας δείχνει πόσο άγχος έχουμε με τους παλμούς και έτσι παίζει μια μουσική η οποία μας χαλαρώνει. Αυτό το σκεφτήκαμε γιατί τώρα στις εξετάσεις και γενικώς στο σχολείο υπάρχει πολύ άγχος, οπότε τα παιδιά χρειάζεται να χαλαρώσουν. Γι' αυτό. Ωραία. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα, πού είμαστε δεν είπα. Είμαστε στο πρώτο πειραματικό λύκειο της Νέας Ιωνίας και τώρα θα πάμε να σας δείξουμε το δεύτερο project των παιδιών. Ποιο είναι το δεύτερο project? Ένα καπέλο. Ένα καπέλο που βοηθά ανθρώπους με προβλήματα όρασης. Και πάμε, παιδιά, να μας πείτε ποιοι είστε και τι κάνει αυτό το καπέλο. Λοιπόν, ονομάζομαι Μπαλατίνο Αντωνία. Και ονομάζομαι Στέφανος Μιχαήλ Καναβούρης. Ως γνωστόν, υπάρχουν συνάνθρωποι όμως που αντιμετωπίζουν προβλήματα όρασης και γι' αυτό κατασκευάσαμε ένα καπέλο για την υποβοήθησή τους. Το καπέλο αυτό αποτελείται από έναν κινητήρα δόνησης και έναν αισθητήρα απόστασης. Για να γυρίσουμε λίγο έτσι, ναι, που είναι συνδεδεμένα σε μια πλακέτα Arduino και ουσιαστικά είναι κατασκευασμένο έτσι ώστε όταν το άτομο... βρεθεί το εμπόδιο μπροστά. Ναι, όταν ο χρήστης βρεθεί μπροστά σε ένα εμπόδιο, όσο πιο κοντά πλησιάζει στο εμπόδιο αυτό, τόσο πιο έντονα διονύει ο κινητήρας δόνησης, έτσι ώστε να τον προειδοποιήσει και να τον εμποδίσει από μη τυχόν τραυματισμό στο κεφάλι. Πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Πολλή συζήτηση για την ποιότητα του νερού τώρα. Κοιτάξτε γρήγορα, σας πάω γιατί δεν θέλω να αδικήσω τις ομάδες. Μας νοιάζει, μας απασχολεί αν η ποιότητα του νερού είναι αυτή που πρέπει να είναι. Και τι έκαναν εδώ τα παιδιά? Σκέφτηκαν μία συσκευή που μπορεί να την έχει ο καθένας μας και η κάθε μια μας στο σπίτι. Για ποιος θα ξεκινήσει? Για έλα, πες μας το όνομά σου, κρατώ εγώ μικρόφωνο και πες μας. Εγώ ονομάζομαι Βασίλης Αναστασόπουλος. Έλα, Βασίλη, τώρα εδώ πέρα αυτή η συσκευή, πες μας τι παραμέτρους αναλύει στο πόσιμο νερό. Η συγκεκριμένη συσκευή έχει αισθητήρες οι οποίοι αναλύουν οξύτητα, μικροσωματίδια, θωλότητα, αγωγημότητα και θερμοκρασία που είναι από κάτω και βάσει αυτών των δεδομένων μπορούμε από κάθε αισθητήρα να καταλάβουμε αν το δείγμα νερού που έχουμε είναι καλό, μέτριο ή μολυσμένο. Τι παιδιά είναι αυτά? Και αυτό είναι μια φθηνή συσκευή, μπορεί γρήγορα να βγει στην αγορά. Ναι, και αυτή είναι η καινοτομία της, ότι είναι φθηνή, μπορεί να γίνει ακόμα πιο μικρή και προορίζεται για τον απλό χρήστη. Μπράβο, παιδιά. Μπράβο, ούτε Φρόσο. στον ύπνο μας στα σχολικά μας χρόνια τέτοια ούτε πράγματα. Καν τώρα. Κατερίνα. Και ένα τελευταίο. Λοιπόν, θα τους αδικήσω. 2 είναι τα τελευταία. Δώστε μας το χρόνο. Ωραία. Γρήγορα, το θερμοκήπιο σπιτιού. Είμαι ο Σκορδούλης Σταύρος και εγώ μαζί με τον συμμαθητή μου, τον Βαγγέλη Κρητικό, κάναμε αυτό εδώ το μικρό θερμοκήπιο που είναι πλήρως αυτόματο και μπορούμε να το ελέγξουμε με το κινητό. Είναι πολύ απλό στη χρήση, απλά το βάζουμε στην πρίζα, βάζουμε νερό και βάζουμε πότε να ποτίζει το θερμοκήπιο τα φυτά και πότε να ανάβει τη λάμπα. Το ίδιο και με τους ανεμιστήρες. Εύκολο στη χρήση, απλό και πολύ... Μπράβο και σε εσάς, οικονομικό παιδιά. για να γίνει. Έλα, Λοιπόν, δεν θα και δικήσουμε τώρα κανέναν. πάμε με την ομάδα. Και τους άλλους, Φρόσο. Η ομάδα αυτή κέρδισε στο διαγωνισμό, μας εκπροσώπησε σε παγκόσμιο επίπεδο, σε διεθνές, σε τι, παιδιά? Ναι, αρχικά είμαι η Ευελίνα Καλοκατρώνη και είναι η Ιωάννα Τσαλάκη. Και εκπροσωπήσαμε τη χώρα μας στον παγκόσμιο τελικό της Ολυμπιάδας Ρομποτικής που έγινε φέτος τον Νοέμβρη στη Σμύρνη της Τουρκίας και καταφέραμε να κατακτήσουμε ένα χάλκινο μετάλλιο. Ωραία. Γρήγορα τι κάνει αυτό που εσείς παρουσιάσατε? Ουσιαστικά το όλο project έχει να κάνει με ένα θέμα της Ολυμπιάδας που ήταν το περιβάλλον και ουσιαστικά έχουμε κάνει μια συσκευή η οποία κάνει έναν σεισμό τεχνητά, όπως είδατε.
και οδηγεί όλους τους κατοίκους στο καταφύγιο, το οποίο είναι αυτό εδώ πέρα το στάδιο που βλέπετε. Αλλά ταυτόχρονα έχουμε κάνει και μία προσαρμοίωση που είναι της φωτιάς. Και ουσιαστικά, άμα ανάψω εγώ εδώ πέρα φωτιά, θα αλλάξει το χρώμα από το δέντρο και θα είναι κόκκινο. Αλλά ταυτόχρονα έχουμε εξελίξει και άλλες διάφορες εφαρμογές, όπως είναι με AI και το machine learning, που άμα τραβήξουμε μια φωτογραφία και καλά, σαν να είμαστε κάποιο drone, θα μου στείλει με ένα alarm ότι είμαι σε κίνδυνο άμα μένω στη συγκεκριμένη περιοχή και πρέπει να διαφύγω στο καταφύγιο από μια συγκεκριμένη οδό που πέρασε το rover και την καθάρισε. Μπράβο, βρε παιδιά! Και επίσης έχουμε φτιάξει μία βάση δεδομένων για όλους όσους ζουν σε αυτή την περιοχή με τα κινητά τους τηλέφωνα, αλλά και για να μπορούν να βγουν από αυτή τη βάση δεδομένων άμα είναι σε περίπτωση κινδύνου, άμα είναι αγνοούμενοι. Λοιπόν, το κοστολόγησαν τα παιδιά. 200.000 ευρώ είναι για την πόλη του Βόλου. Γιατί η το ιδέα συγκλονιστικό μετά είναι τις καταστροφές. Το συγκλονιστικό είναι τα θέματα με τα οποία καταπιάνουν. Και ένα μεγάλο μπράβο και στους εκπαιδευτικούς. Έλα, άντε και μια κουβέντα από τους εκπαιδευτικούς που καμαρώνουν. Έλα, έτσι, από το διευθυντή έτσι από για το καλό τώρα, σας γιατί είναι εδώ και μας περιμένουν. Ελάτε κύριε Τσολάκη. Να ευχαριστήσουμε τους δύο εκπαιδευτικούς πληροφορικής, την κυρία Κουμπούρη Θεοδώρα και τον κύριο Φουτζαλά Ευθύμη για αυτές τις πολύ ωραίες κατασκευές. Είναι πληροφορικάρι και βέβαια το σπουδαίο είναι το δυναμικό των παιδιών και τα όσα μας φέρνουν με τις προσπάθειες που καταβάλλονται και στηρίζει το δημόσιο ελληνικό σχολείο. Να σας χαίρονται και να σας καμαρώνουν.